Η ερώτηση τίτλος του σημερινού βίντεο ακούγεται σχεδόν αστεία και προκλητική και πολλοί θα σκεφτούν ότι σίγουρα θα ετοιμάζω κάποιο ανόητο αστείο ή λογοπαίχνιο, γιατί κανείς φυσικά δεν πιστεύει ότι τα αναψυχτικά είναι πιο υγιεινά από το λάδι. Φυσικά, όχι. Πολλοί στην Ευρώπη πιστεύουν ότι το λάδι είναι όχι απλά πιο ανθυγιεινό από τα αναψυχτικά, αλλά πολύ πιο ανθυγιεινό. Δώστε μου λίγο χρόνο και θα σας εξηγήσω. Πολλές χώρες στην Ευρώπη, ανάμεσά τους η Γαλλία, η Ισπανία και η Γερμανία, εφαρμόζουν εδώ και λίγα χρόνια ένα σύστημα αξιολόγησης της ποιότητας των τροφίμων βασισμένο σε μια αξιολόγηση από το α έως το ε. Σύμφωνα με αυτή τη βαθμονόμηση, οι τροφές οι οποίες λαμβάνουν α και β θεωρούνται οι πιο υγιεινές που μπορεί να τις καταναλώσει κάποιος, ενώ οι τροφές που βαθμολογούνται με D και E θεωρούνται οι λιγότερο υγιεινές τροφές. Οι τροφές που βαθμολογούνται με C θεωρούνται είναι κάπου στη μέση. Η λογική πίσω από αυτή τη βαθμολόγηση των τροφίμων είναι για να μας κατευθύνει να επιλέξουμε τροφές που είναι καλύτερες για την υγεία μας και να αποφύγουμε τις τροφές οι οποίες δεν είναι τόσο καλές. Αρχικά ακούγεται ότι είναι μια καλή ιδέα και ότι μπορεί να βοηθήσει σε πιο υγιεινές επιλογές διατροφής. Αλλά δυστυχώς δεν είναι καθόλου έτσι. Αρχικά πρέπει να τονίσω ότι αυτή η οδηγία δεν είναι υποχρεωτική να την εφαρμόσουν όλες τις χώρες και η Ελλάδα είναι από τις χώρες που αρνείται να εφαρμόσει αυτή τη βαθμονόμηση. Αρνείται δηλαδή να απαιτήσει από τις βιομηχανίες παρασκευής τροφίμων να χρησιμοποιήσουν αυτή τη βαθμονόμηση στην ετικέτα των τροφίμων που παρασκευάζουν και εμπορεύονται, και όπως θα καταλάβετε σε λίγο, αυτό είναι μια πολύ καλή επιλογή. Χωρίς να σας κουράσω στο πώς βγαίνει αυτή η βαθμονόμηση, πρακτικά βασίζεται κυρίως στις θερμίδες που περιέχει κάθε τρόφιμο που θα βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Οι τροφές που έχουν πολλές θερμίδες ανά μερίδα παίρνουν κακή βαθμολογία, ενώ οι τροφές που έχουν λίγες θερμίδες ανά μερίδα παίρνουν καλή βαθμολογία. Αυτό μπορεί να έχει λίγη λογική όταν δεν μαγειρεύεις και ό,τι αγοράζεις από το σούπερ μάρκετ το βγάζεις από το σακουλάκι του και το τρως, αλλά έχει τα προβλήματά του όταν αγοράζεις από την αγορά συστατικά και μαγειρεύεις φαγητό όπως θα έπρεπε να κάνουμε όλοι καθημερινά ή τουλάχιστον σχεδόν καθημερινά. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα για να δείτε πού είναι προβληματικό αυτό το σύστημα βαθμονόμησης. Ξεκινώντας, να τονίσω ότι στις περισσότερες τροφές το σύστημα βγάζει λογικά αποτελέσματα. Εμείς θα εστιάσουμε στα προβληματικά αποτελέσματα που δυστυχώς είναι αρκετά και σημαντικά. Όλοι γνωρίζουν ότι τα αναψυχτικά θα πρέπει να απουσιάζουν από τη διατροφή μας. Δυστυχώς, σύμφωνα με το σύστημα βαθμονόμησης Nutri-Score, τα αναψυχτικά με λίγες θερμίδες που είναι γεμάτα γλυκαντικά, που όλοι ξέρουμε ότι δεν είναι καλό να τα καταναλώνουμε, βαθμολογούνται με B. Παίρνουν δηλαδή έναν πολύ καλό βαθμό. Από την άλλη, το ελαιόλαδο, που σύμφωνα με πολλούς είναι από τα σημαντικότερα συστατικά της μεσογειακής διατροφής, της πιο υγιεινής διατροφής στον κόσμο, βαθμολογείται με μια από τις χειρότερες βαθμολογίες, το D ή το C. Έχω διαβάσει μάλιστα ότι αρχικά η βαθμολογία στο ελαιόλαδο ήταν E, αλλά πίεσαν οι Ιταλοί έτσι ώστε η βαθμολογία να πάει στο D και για το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο στο C. Για να καταλάβετε τι σημαίνει βαθμολογία D, αρκεί να σας πω ότι οι μπάρες δημητριακών, που κατά 25% η ενέργεια που περιέχουν είναι σκέτη ζάχαρη, βαθμολογούνται με τον ίδιο βαθμό. Όπως και το κέτσαπ, που επίσης είναι γεμάτο ζάχαρη και γλυκαντικά. Από την άλλη, βαθμολογία B επιτυγχάνουν τα φυτικά υποκατάστατα burger, που όπως έχω πει επανειλημμένα δεν πιστεύω ότι είναι πιο υγιεινά από τα κανονικά μπιφτέκια. Όπως επίσης και κάποια παιδικά πρωινού με ζάχαρη. Όταν λέω παιδικά, εννοώ τα δημητριακά που έχουν ζωγραφιές από ζωάκια απ' έξω και σίγουρα δεν απευθύνονται σε ανθρώπους που προσπαθούν να ακολουθήσουν μια υγιεινή διατροφή. Κάτι αντίστοιχο βλέπουμε με το μέλι, που βαθμολογείται με E, την ίδια βαθμολογία που παίρνουν και τα αλήματα με σοκολάτα. Δηλαδή τα αλήματα με κακάο που περιέχουν φινικέλαιο και ζάχαρη είναι τα ίδια με το μέλι. Δεν νομίζω. Δεν χρειάζεται κάποιος να έχει σπουδάσει ιατρική,
ούτε να είναι ειδικό στην ιατρική διατροφολογία για να γνωρίζει ότι το ελαιόλαδο είναι πιο υγιεινή επιλογή από τα αναψυκτικά χωρίς ζάχαρη, τις μπάρες δημητριακών με ζάχαρη και τα παιδικά δημητριακά που ούτε τα παιδιά δεν πρέπει να τρώνε. Έχουν δημοσιευθεί ξανά και ξανά αμέτρητες μελέτες που τονίζουν ότι τόσο η ζάχαρη όσο και κάποια γλυκαντικά συνδέονται με καρκίνο, παθήσεις της καρδιάς και ζαχαρόδι διαβήτη. Αντίθετα, δεν υπάρχει καμία μελέτη που να αποδεικνύει ότι το ελαιόλαδο προκαλεί καρκίνο, ζαχαρόδι διαβήτη και καρδιοπάθειες. Αυτό το σύστημα όμως δεν αξιολογεί την επίδραση των τροφών στην υγεία μας, αλλά τις θερμίδες που περιέχουν αναμερίδα. Όπως είπαμε, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε αποτελέσματα τα οποία δεν βοηθούν κάποιον να ακολουθήσει μια υγιεινή διατροφή. Με προβληματίζει η υιοθέτηση αυτού του συστήματος. Ευτυχώς, μέχρι τώρα δεν το έχουν υιοθετήσει η Ελλάδα, η Ιταλία, η Τσεχία, η Ρουμανία, η Ουγγαρία και άλλες χώρες και ελπίζω να παραμείνει έτσι. Μια καλή εξέλιξη είναι ότι πρόσφατα διάβασα ότι μπορεί στο μέλλον το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο να αναβαθμιστεί κι άλλο και να ανέβει στην κατηγορία Β μαζί με τα αναψυκτικά με ασπαρτάμι και κυκλαμικό οξύ μετά από πίεση των παραγωγών λαδιού της Ευρώπης. Για να δούμε. Πατώντας το κουμπί μου αρέσει και μοιράζοντας το βίντεο σε άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον, με βοηθάτε πολύ. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερες τροφές που θεωρούνται υγιεινές και είναι ακριβώς το αντίθετο, αξίζει να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου που εξηγώ ποιες τροφές πιστεύω ότι είναι αυτές. Ευχαριστώ πολύ.